Παναία στο ποτάμ στέσει μονή μου κι εσύ. Τι Παναία στο ποτάμ στέσει μονή μου κι εσύ. Τι καρδιά συντονού μείγμα να ρώξω πεις μου τρέχει. Τι καρδιά συντονού μείγμα να ρώξω πεις μου τρέχει. Ασπίλη μου Παναία, Παναία πλάτητέρα. Βρισκόμαστε στο Ιερό Μοναστήρι της Παναγίας Σουβελά, το οποίο βρίσκεται νότια της Τραπεζούντας, μία από τις πιο ιερές και σεβάσμιες μονές της Ορθοδοξίας μας. Σήμερα με την επέμβαση αυτή βλέπεις κάτι μάτια, βλέπεις κάτι χείλη, κάτι δάχτυλα, μύτες που δεν ταιριάζουν. Όχι μόνο σε Αγίους, αλλά και σε ανθρώπους απλούς δεν ταιριάζουν. Δεν υπάρχουν τέτοια χαρακτηριστικά. Δεν ξέρω πώς, με ποιους κάναν την αποκατάσταση, αλλά νομίζω ότι κανένας ειδικός δεν θα πρέπει να έβαλε το χέρι του, τη γνώμη του εδώ. Πήγε με εντύπωση ο βράχων που έντρυπε μένον εκεί και έξανε μόνο την πρόσωψη και τα άλλα εκκλησία ένωδε να πέσει ο βράχων και ένα αγιογραφημένο να πάσα πέτρας. Τα νερά κρύα νερά ευλογημένα, τα δεντρά γύρω-γύρω, το ξέας, τα μάτια, πολλά έμορφα, πολλά έμορφα. Ταξιδεύοντας δίπλα στις όχθες του Πρίτανη ποταμού, κοντά στα χωριά Σαχνόη και Θέρσα, είδαμε τα ερείπια της παλαιότερης μονής του χριστιανισμού, η οποία κτίστηκε σύμφωνα με την παράδοση το 270 μετά Χριστόν, της μονής του Αγίου Ιωάννη του Βαζελώνα. Νοτιοανατολικά της Τραπεζούντας, σε απόσταση 30 χιλιόμετρων στο όρος Πυργή της Γαλίανας, βρίσκονται σήμερα και εκεί τα ερείπια της μονής του Αγίου Γεωργίου Περιστεριώτα, η οποία ιδρύθηκε το 752 μετά Χριστόν. Που στην ακμή του είχε 190 κελιά, πλούσια βιβλιοθήκη με 7.000 τόμους, αξιόλογους κώδικες και κτητορικά έγγραφα, σταματήσαμε να ξαποστάσουμε σε ένα από τα 19 χωριά της επαρχίας Γαλίαινας, το χωριό Λιβάδια, το οποίο είναι χτισμένο δίπλα στις όχθες του Διπότα. Στο καφενείο του χωριού κάναμε μουχαπέτ παρέα με τους ντόπιους κατοίκους και στη συνέχεια ξεναγηθήκαμε στα στενά δρομάκια και στα παλιά σπίτια των Ελλήνων από το Μουσταφά, το λιράρι του χωριού, έναν ποντιόφωνο με καταγωγή από τα Σούρμενα. O χωρίο çayırlı'da, o χωρίο çayırlı.
ένα χαλέ, χαλέ. Στην αριστερή πλευρά του Πρίτανη, αντίκρυ από τα χωριά Γιαννάντων και Ποντήλα, βρίσκεται η Κουνάκα. Εκεί, στο καφενείο του χωριού, μας περίμενε ο Σελαχεντίν Αϊβάζ. Με καταγωγή από την Τόνια, ποντιόφωνος, πολύ καλός γνώστης της ποντιακής διαλέκτου, ήταν ο άνθρωπος ο οποίος θα αναλάμβανε να διευκολύνει την παραμονή μας, μιας και είναι άριστος γνώστης στα κατατόπια της περιοχής. Με λέγουν Αϊβάζ Σελαχεντίν. Ήμουν δάσκαλος. Είμαι Τόνια Λιμπεδίν. Από στην Τόνια ανεφήκαμε και έρθαμε τώρα στη Ματσούκαν καθόμαστε. Ο καφετζής του χωριού και ιδιοκτήτης του μοναδικού παντοπολίου εκεί, ο Φελέκ, μας κέρασε τσάι και καθίσαμε αρκετά, δίνοντας γνωριμία και συνομιλώντας με τους θαμώνες του καφενείου στην ποντιακή διάλεκτο. Λίγα μέτρα έξω από την Κουνάκα βρίσκεται μια μεγάλη σπηλιά, ο Αγροτσάλτς. Μια σπηλιά με μεγάλη ιστορία. Τον Απρίλιο του 1916 οι κάτοικοι των χωριών της Ματσούκας διατάχθηκαν να εγκαταλείψουν τις εστίες τους και να αναχωρήσουν στο Ερζουρούμ μέσα σε μία εβδομάδα. Γύρω στους 1.200 κατοίκους, επειδή φοβήθηκαν ότι θα είχαν την τύχη των Αρμενίων, κρύφτηκαν στη σπηλιά του Αγροτσάλ με την ελπίδα ότι θα σωθούν από τους προελάβροντες Ρώσους. Όσοι κατέφυγαν στη σπηλιά, ύστερα από πολιορκία 4 ημερών, αναγκάστηκαν να συνθηκολογήσουν και με συνοδεία φρουράς να ακολουθήσουν το δρόμο της εξορίας. Στο δρόμο, καθώς περνούσαν τη γέφυρα του Πρίτανη ποταμού, 26 γυναίκες νέες έπεσαν στα νερά του προτιμώντας το θάνατο αντί της αρτίμωσης και του εξευτελισμού. Σε κάθε χωριό της Ματσούκας υπάρχουν στις πλαγιές των βουνών θερινοί τόποι όπου στα χιλιοτραγουδισμένα παρχάρια αναπτύσσεται η κτηνοτροφία, ένας από τους κυριότερους κλάδους της οικονομίας της Ματσούκας. Εξάλλου, τα απέραντα λιβάδια με την πλούσια βλάστηση, τα πολλά και κρύα νερά και τις καταπράσινες δασωμένες πλαγιές των βουνών ευνοούν την ανάπτυξη της κτηνοτροφίας. Βρεθήκαμε στα παρχάρια της Τουνάρκελης, όπου μας φιλοξένησε στο καλύβι του Αϊβάζ. Εκεί ανταμώσαμε την παρχαρομάνα Τζεμιλέ. Μόλις αντιλήφθηκε την παρουσία μας, άφησε για λίγο τις εργασίες του παρχαριού και προθυμοποιήθηκε να μαγειρέψει για εμάς το καλύβι της. Καθίσαμε όλοι μαζί στο τραπέζι, γευτήκαμε το νοστιμότατο χαβίτς και ξεδιψάσαμε με ένα δροσερό ποντιακό τάν.